έχω καμία διάθεση ούτε να λαϊκίσω, ούτε να υπερασπιστώ την οικογένεια και κατάσταση, γιατί ούτε την γνωρίζω, ούτε τους γνώριζα το παρελθόν. Απλά, μεγάλη ευαισθησία δείχνουμε, νομίζω ότι δείχνουμε υπερβάλλοντα δήλο, θα πρέπει να το ξανασκεφτούμε και θα σας αναφέρω ένα άλλο παράδειγμα. Κτίριο ιδιοκτησίας του Δήμου μας. Όχι τιμόρροπο, έχει αρχίσει και αποδομείται. Επισκέψιμο. Το επισκέπτονται αν όχι κάθε μέρα, τους καθημερινούς μήνες, κάθε δεύτερη και τρίτη μέρα, λεωφορεία. Αναφέρομαι στον πύργο του Χρυσίνη. Καταραίει, εδώ και 4 μήνες έχει πανό αναρτημένο βοήθεια. Κανείς δεν μπήκε στη διαδικασία να βγάλει το πανό, το οποίο είναι πανό ντροπής για το Δήμο. Και πραγματικά διαφορούμε. Και κανείς δεν σκέφτεται ούτε παράβαση καθήκοντος, ούτε τι θα γίνει άμα πέσει όχι το κτίριο, ένα κεραμίδι από αυτά που πέφτουν κάθε μέρα. Λοιπόν, ας μην δείχνουμε τόσο μεγάλη ευαισθησία και ας πραγματικά ας δούμε πώς αλλιώς μπορούμε να προστατεύσουμε το δημόσιο συμφέρον, αλλά προστατεύοντας και την ιδιοκτησία. Εγώ πάει 15 φορές που θέλω και καλά κάνω και την διαδέστηση. Εγώ πάει και 10 φορές που έχει μεγάλη. Τώρα, από μαλλιά, από τη δική μας είναι η Επιτροπή, έχουμε ότι δεν έχει κανένα πρόβλημα στα αρχικότητα του βίρους του Δροσίνη για κατάρρευση. Αυτό είναι η απάντηση.